Navara D40. Χρειάζεται να φτιάξουμε ένα roll bar. Το θέμα είναι ότι δεν θέλουμε να τρυπήσουμε την κουπαστή. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Κολλήθηκαν λοιπόν εδώ 3 χιλιοστά λαμάκια προς τα κάτω. Θα γίνουν τρύπες, να μπει πάλι μέσα με το ίδιο σύστημα όπως είναι η ράγα. Δηλαδή με ένα σαν κόντρα, ένα λαμάκι κόντρα που θα είναι μέσα και όταν βιδώνεις θα γυρίζει όρθιο, οπότε δεν θα βγαίνει από την μπάρα, και απ' έξω τη βίδα του. Και εδώ επάνω θα ακολουθούν οι σωλήνες που στρατζάραμε, μάλλον που κουρμπάραμε, οι σωλήνες που κουρμπάραμε, και διαμορφώνουμε το roll bar. Inox πάντα. Λοιπόν, μπήκαν τα σιδεράκια, έχουν πονταριστεί με TIG και τώρα θα κατέβει για να κάνουμε όλες τις κολλήσεις όπως πρέπει. Το αποτέλεσμα μου δείχνει πάρα πολύ καλό, οπότε είμαι ευχαριστημένος μέχρι στιγμής και πάμε να το τελειώσουμε. Είναι έτοιμο, τώρα θέλουν να κολληθούν και είναι έτοιμο. Έχει πονταριστεί, έχει μετρηθεί, είναι έτοιμο. Έχουμε τώρα τα λαμάκια που θα σφίγγει πάνω στη ράγα. Πριν τα κόψουμε, κάνουμε το σπήρωμα. 7,5 τρύπα. Κολαούζω 8 χιλιοστά 525 όσο είναι βίδες, για να μπορέσουμε να τα έχουμε έτοιμα, και μετά θα κοπεί στο σχήμα που έχουμε αντιγράψει από τις δέστρες πάνω στη ράγα. Λίγο σκληρό σαν μέταλλο γιατί είναι inox αυτό. Αυτά είναι το σχήμα από τα λαμάκια που θα κόψουμε. Έγινε το σπήρωμα. Εδώ που έχει τις γραμμούλες θα κόψουμε. Τη στρογγυλάδα την έχει ώστε όταν σφίγγουμε να σηκώνεται όρθιο και να ασφαλίζει στη ράγα ώστε να μην μπορεί να φύγει. Όταν πάμε να ξεσφίξουμε έχει τη δυνατότητα να περιστραφεί λίγο, να στρίψει και να βγει έξω η βίδα μαζί με το λαμάκι. Άψογα. Sí. Hola, aquí. Vamos a